Παίζετε καταρχάς στοίχημα? Λίγο, ελάχιστα. Λίγο, ελάχιστα. Έπαιζα λίγο ανέκαθεν, δεν έπαιζα πολύ. Πολύ σπάνια, οκ. Πιστεύεις ότι έναν αγώνα τον επηρεάζει αν είναι εντός ή εκτός έδρας? Βέβαια παίζει εδώ. Φυσικά. Τώρα, σε θέμα φιλάθλων. Έχω 20.000 φιλάθλους εκτός έδρας και 30 εντός. Ποιο πιστεύεις θα πάει καλύτερα, ποιο το πιο Η ομάδα που είναι οι φίλαθλοι μαζί τη εννοείς. Ναι. Σίγουρα όταν δίνουν εκτός έδρας πάρα πολλούς φιλάθλους, και ας μην είναι 20.000, ό,τι και να είναι, μόνο που τους βλέπουν να τους ακολουθούν, νομίζω ότι πορώνει τους παίκτες. Ο κόσμος πάντα παίζει ρόλο. Ναι, αλλά Είτε εντός- δεν είναι πιο δυνατό, ρε παιδί μου, αν είναι 30.000 φίλαθλοι σε έναν εκτός έδρας αγώνα παρά 40.000 εντός έδρας. Εξαρτάται το γήπεδο, την αναμέτρηση. Σίγουρα. Πολλά. Έπαιζε στοίχημα εδώ και χρόνια ή Έχει 5-6 χρόνια. πιστεύεις θέλει σύστημα αυτό το πράγμα, θέλει στρατηγική? Έχω δει και συστήματα, ανθρώπους που χρησιμοποιούν διαβάζεις. συστήματα και το διαβάζουν πολύ. διαβάζουν Παίζει το ρόλο του, ναι. Θεωρώ ότι σε πολλά μάτια θέλει διάβασμα. Αυτοί που παίζουν συστηματικά πρέπει να διαβάζουν. Άμα πας πολλές φορές κουβάρε, παιδί